Γεια και χαρά σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Sport Billy Tech και σήμερα θα μιλήσουμε για τον καθαρισμό του μήλου Γκάτζια Μακίνα Α. Όσοι γνωρίζετε, είναι ένας από τους πάρα πολύ καλούς οικιακούς μήλους. Μας δίνει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα, παρόλο που δεν έχει κονικούς κοπτήρες, και όσοι γενικά προσπαθούμε να πετύχουμε μια πολύ καλή ποιότητα εσπρέσο, γνωρίζουμε ότι ο μήλος κοπής του καφέ μας θα πρέπει να καθαρίζεται σίγουρα μία φορά κάθε μήνα. Πολλές φορές αυτό το επιτυγχάνουμε χρησιμοποιώντας κάποιους ειδικούς κόκκους καθαρισμού, αλλά εγώ προτιμώ μία στο τόσο να προχωράω και σε αποσυναμολόγηση του μήλου και πλήρη καθαρισμό των επιφανειών κοπής, με τοποθέτησή τους στο πλυντήριο πιάτων και γενικά ένα σχολαστικό καθαρισμό με το χέρι, γιατί πιστεύω ότι έτσι μπορείς να πετύχεις πολύ καλύτερη ποιότητα στον καφέ σου. Σήμερα λοιπόν θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία αποσυρναμολόγησης του μήλου και θα προχωρήσουμε στον καθαρισμό του και στη συνέχεια θα τον ξανασυρναμολογήσουμε. Ξεκινώντας λοιπόν, θα αφαιρέσουμε τα σημεία τα οποία μπορούν να καθαριστούν ούτως ή άλλως και χωρίς να προχωρήσουμε στην αποσυναμολόγηση. Αυτό είναι το δοχείο του καφέ, του αλεσμένου καφέ, το καπάκι, και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να ξεβιδώνουμε τις βίδες μας. Θα χρειαστούμε σίγουρα ένα σταυροκατσάβιδο, ένα ίσιο κατσαβίδι για τα ηλεκτρολογικά μας και ένα μικρό πενσάκι για να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε τον δίσκο κοπής. Ξεκινάμε ξεβιδώνοντας τη μία βίδα η οποία βρίσκεται στο κάτω μέρος του μήλου, έτσι ώστε να μπορέσει να φύγει το καπάκι του μήλου. Έτσι με αυτόν τον τρόπο αφαιρούμε το πάνω τμήμα του. Και σε αυτό το σημείο καλό θα είναι να σημειώσουμε το σημείο στο οποίο βρίσκεται αυτή εδώ η ένδειξη, η χαραγή που υπάρχει πάνω στο δοχείο των κόκκων του καφέ, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ξανατοποθετήσουμε το μήλο μας ακριβώς στο ίδιο σημείο το οποίο το είχαμε, για να μπορέσουμε να πετύχουμε ακριβώς το ίδιο μέγεθος κοπής του κόκκου. Ένας εύκολος τρόπος για να μπορέσουμε να το κάνουμε είναι να ευθυγραμμίσουμε την χαραγή με την βίδα που έχουμε εδώ και να μετρήσουμε τις περιστροφές που θα κάνουμε, έτσι ώστε να ξεβιδωθεί στην ουσία ο μήλος. Έχω λοιπόν ευθυγραμμίσει το δοχείο μου. Θα αφαιρέσω τις δύο βίδες οι οποίες υπάρχουν μέσα στο μήλο κοπής και θα περιστρέψω το μαύρο καπάκι που έχει, έτσι ώστε θα μετρήσω τις περιστροφές και θα ξέρω πώς θα το ξανατοποθετήσω. Θα φέρουμε το καπάκι και έτσι πλέον μπορούμε, περιστρέφοντας αριστερόστροφα το μαύρο αυτό λοιπόν καπάκι, να μπορέσουμε να το ξεβιδώσουμε και φυσικά να μετρήσουμε πόσες στροφές θα κάνει, έτσι ώστε να το ξανά τοποθετήσουμε. Θέλει πολλές φορές, θα πρέπει να προσέξουμε, ακριβώς εδώ στην ένωση αυτού του μαύρου τμήματος του μήλου υπάρχουν ακριβώς από κάτω 2-3 κουμπάκια, τα οποία είναι τοποθετημένα με ελαττήριο και μας δίνουν αυτό το χαρακτηριστικό κλικ το οποίο γίνεται κάθε φορά που περιστρέφουμε το μήλο. Υπάρχει περίπτωση πολλές φορές αυτά τα κουμπάκια να είναι λίγο κολλημένα, έχουν κάποιο ελαττήριο. Τότε στην ουσία θα βοηθήσουμε με ένα μικρό κατσαβιδάκι να πάμε λίγο πιο κάτω τα κουμπάκια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ξεκολλήσουμε το μαύρο αυτό τμήμα. Περιστρέφουμε λοιπόν αριστερόστροφα μέχρι ότου ξεβιδωθεί ο μήλος. Άρρος ο μήλος μας, το πάνω τμήμα του, ο δίσκος κοπής, από ανοξίδωτο ατσάλι, τον έχω τοποθετήσει και άλλη φορά που τον καθάρισα στο πλυντήριο πιάτων, δεν έχει πάθει απολύτως τίποτα.
Και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να αποσυναμολογούμε το υπόλοιπο κομμάτι του μήλου. Πριν αποσυναμολογήσουμε το πάνω τμήμα του, θα ξεβιδώσουμε τις βίδες από το κάτω τμήμα, όπου βρίσκονται τα ηλεκτρολογικά. Να μην ξεχάσουμε εδώ, υπάρχει το κουμπάκι με το ελαττήριο, το οποίο στην ουσία ασφαλίζει το δοχείο συλλογής του αλεσμένου καφέ. Το βγάζουμε για να μην το χάσουμε. Προσπαθούμε γενικά να τηρούμε μια τάξη στο που τοποθετούμε τα πράγματά μας, έτσι ώστε όταν θα ξαναξεκινήσουμε τη συναμολόγηση να μπορούμε να τα βρίσκουμε όλα, να μην χάσουμε ιδιαίτερα τα μικρά εξαρτήματα. Θα αφαιρέσω το καλώδιο. Σε αυτό εδώ το σημείο υπάρχει ένας σφιχτήρας, ο οποίος συγκρατεί το καλώδιο για να μην τραβιέται, να μην χαλάει τα ηλεκτρολογικά. Αφαιρώ αυτό το σφιχτήρα. Και στη συνέχεια με το ίσιο κατσαβίδι, έχει μία κλέμμα εδώ, ξεβιδώνω τις βίδες της κλέμμας. Μία συμβουλή που θα σας δώσω είναι είτε να τραβήξετε μία φωτογραφία του πώς είναι τοποθετημένα όλα τα ηλεκτρολογικά σας, είτε, εγώ το έχω ξανακάνει και ίσως θα φανεί τώρα εδώ, να σημειώσετε ποιο χρώμα καλώδιο πηγαίνει πού. Έχω σημειώσει ένα κάπα και ένα μη από το καφέ και μπλε, έτσι ώστε πάντα να θυμάμαι με ποιον τρόπο θα ξανατοποθετήσω τα ηλεκτρολογικά μου. Ομοίως μπορώ να αφαιρέσω εδώ και τα διπλανά καλώδια τα οποία συγκρατούν τα καλωδιάκια που πάνε στο κουμπί. Βλέπετε, και τώρα μπορώ να αφαιρέσω αυτή την κλέμμα μαζί με αυτό εδώ το στοιχείο. Και εδώ βλέπουμε το κουμπί έχει εσωτερικά δύο μικρά πλαστικά λαμάκια, ας το πούμε λαμάκια, πλαστικά τμήματα τα οποία ασφαλίζουν το κουμπί. Θα πρέπει να τα πιέσουμε με το χέρι μας έτσι ώστε να μπορέσει να βγει το κουμπί προς τα έξω. Επίσης βλέπουμε αυτές τις δύο υποδοχές, τις μεταλλικές, οι οποίες είναι συνδεδεμένες πάνω στο κουμπί και θα πρέπει και αυτές να τις αφαιρέσουμε. Επίσης πάλι σημειώνουμε είτε με μια φωτογραφία είτε με ένα μολύβι που πηγαίνει το κάθε κουμπί, το κάθε καλώδιο. Και αφού αφαίρεσα τα καλώδια, τώρα θα πιέσω με το χέρι μου το κουμπί, έτσι ώστε να μπορέσει να βγει. Ίσως θα δυσκολέψει λίγο, αλλά θα το πιέσετε από πάνω και από κάτω και τελικά θα μπορέσει να βγει το κουμπί. Πλέον το μοτέρ είναι ελεύθερο και γυρνάμε πάλι πάνω. Βλέπουμε ότι εδώ έχει αυτές τις τρεις βίδες με το σταυροκατσάβιδό μας. Ξεβιδώνουμε αυτές τις βίδες. Και χρησιμοποιώντας τώρα, εδώ βλέπουμε μέσα έχει ένα μικρό παξιμαδάκι. Θα χρησιμοποιήσουμε το πενσάκι μας για να μπορέσουμε να το ξεβιδώσουμε και να μπορέσει να φύγει και η κάτω επιφάνεια του μυλοκοπής. Κρατώντας με το ένα χέρι τον μήλο κοπής, με το πενσάκι ασκούμε λίγη δύναμη, ξεβιδώνουμε το παξιμαδάκι και αφαιρούμε και το κάτω μέρος του μήλου κοπής, έτοιμο λοιπόν και αυτό να πάει στο πλυντήριο. Τέλος, για να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε στην ουσία και αυτό εδώ το μαύρο τμήμα του μήλου από το μοτέρ, αρκεί να ξεβιδώσουμε αυτές τις τρεις βίδες που υπάρχουν μέσα και συγκρατεί με σταυροκατσάβιδο πάλι και που συγκρατούν το μαύρο τμήμα μαζί με το μοτέρ. Προσοχή, ακριβώς από κάτω είναι αυτά εδώ τα κουμπάκια, τα οποία είπαμε ότι δίνουν το χαρακτηριστικό κλικ. Έχουν και ελαττήριο, μόλις βγάλουμε το μαύρο αυτό τμήμα, να μην χάσουμε τα κουμπάκια με το ελαττήριο.
απελευθερώνοντας το μαύρο αυτό τμήμα με τις βίδες του. Κρατάμε τις βίδες σε ένα σημείο και αυτό το τμήμα είναι που στην ουσία που εξάγει τον καφέ μέσα στο δοχείο συλλογής του αλεσμένου καφέ. Μπαίνει και αυτό πλυντήριο πιάτων. Και προσέχουμε να μην χάσουμε αυτά εδώ τα κουμπάκια μαζί με τα ελαττήριά τους και σηκώνοντας αποκαλύπτεται το μοτέρ. Έτσι λοιπόν μπορούμε να αποσυναμολογήσουμε έναν μήλο κοπής Γκάτζια Makina Α και να πάρουμε τα τμήματα του μήλου και να τα τοποθετήσουμε στο πλυντήριο πιάτων για καθαρισμό. Προφανώς αυτό το τμήμα και αυτό το τμήμα είναι πλαστικά. Όσες φορές και αν τα έχω τοποθετήσει δεν μου έχουν δημιουργήσει κανένα πρόβλημα θαμπάδας κτλ. Αλλά παρόλα αυτά μπορείτε σίγουρα να τα πλύνετε στο χέρι. Πάμε λοιπόν για τον καθαρισμό και επιστρέφουμε στο δεύτερο μέρος για τη συναμολόγηση.